Καλημέρα. Είχα αφήσει αυτό το κενό, δεν είχα βάλει τα πλακάκια για να έρθει ο υδραυλικός να το φτιάξει. Το μπάνιο είχα καθαρίσει, είχα κάνει τσιμεντάκι εκεί και ο υδραυλικός μας ήρθε, τα άσκαψε και άφησε έτσι και φύγε. Ακαθάριστα. Γιατί δουλεύουν οι περισσότεροι μάστοροι έτσι ρε παιδιά, μπορείτε να μου εξηγήσετε? Γιατί να δουλέψουν έτσι? Δεν μπορούν να καθαρίζουν γαμώτο? Έχω και τη σκούπα εδώ, δηλαδή εγώ καθαρίζω, οι άλλοι γιατί δεν πρέπει να καθαρίζουνε? Γιατί δουλεύουν έτσι? Και μετά βγαίνει όνομα ταλουνού του μάστορα. Πείτε μου σας παρακαλώ, γιατί δουλεύετε έτσι ρε παιδιά? Γιατί? Δεν έχουμε κανένα θέμα, αλλά όταν δουλεύετε, καθαρίστε από πίσω σας ρε παιδιά. Ευχαριστώ.